Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Παρακολουθείτε το κανάλι του Ναυτικού Ομίλου Μεσολογγίου. Μετά την καλοκαιρινή, την αυγουστιάδικη θα λέγαμε ραστόνη, και πάλι κοντά σας. Από το κανάλι αυτό θα ακούγονται πάντα απόψεις. Όποιος θέλει να διατυπώσει δημόσια την άποψή του, το κανάλι αυτό είναι διαθέσιμο. Και πάντα θα προσπαθούμε, θα υπερασπιζόμαστε τα δίκαια της ιστορικότατης αυτής περιοχής μας και θα αγωνιζόμαστε πάντοτε για τα δίκαια της. Απόψε έχουμε την τιμή να είναι κοντά μας η κυρία Μαρία Φωκά. Η κυρία Μαρία Φωκά είναι πολιτευτής της Νέας Δημοκρατίας, υποψήφια βουλευτής από το 2012, καθηγήτρια φιλόλογος μέσης εκπαίδευσης με πτυχίο νομικής. Κυρία Φωκά, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, αρχικά. Και είναι τιμή... ελπίζω η προσπάθειά σας να βρει και περαιτέρω ανταπόκριση. Ευχαριστούμε. Είναι τιμή για το κανάλι μας. Εδώ διαβεβαιώνομαι και εσάς ότι πάντοτε θα γίνονται συζητήσεις και με σκοπό πάντα, το τονίζομαι, στον τηλεθεατή να μένει μια πληροφόρηση και να κερδίζει κάτι όσον αφορά τα πολιτικά μας δρόμενα και όχι μόνο. Θα προσπαθήσουμε απόψε, ουσιαστικά μαζί σας, ανοίγουμε την αυλαία την προεκλογική. Ως γνωστόν, η χώρα μας οδηγείται σε εκλογές, βρισκόμαστε ήδη σε προεκλογική περίοδο και απόψε θα προσπαθήσουμε να δώσουμε το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινούμαστε ως ψηφοφόροι και ως πολίτες για μια ακόμη φορά το τελευταίο διάστημα στις κάλπες. Εγώ προσπάθησα να συμπυκνώσω λίγο έτσι την κατάσταση και θα μπορούσα να πω ότι μου επιτρέπετε μόνο ένα λεπτάκι να βάλω το πλαίσιο της συζήτησης και μπορώ να πω ότι ως Έλληνες έχουμε κάποιες ιδιαιτερότητες. Αυτό δεν είναι κακό κατά ανάγκη. Αλλά κατορθώσαμε τα τελευταία χρόνια όλοι μαζί να στήσουμε ένα θαυμάσιο πελατειακό κράτος. Και μιλώ τα τελευταία 30-40 χρόνια αν θέλετε. Κατευθύναμε στο διάστημα αυτό τεράστια κονδύλια που μας δόθηκαν στην κατανάλωση και σε ελάχιστες υποδομές. Κατασκευάσαμε το δίπολο μνημόνιο-αντιμνημόνιο. Μόνο εμείς ως εξυπνότερος λαός του κόσμου θα το καταφέρναμε και το καταφέραμε. Δαιμονοποιήσαμε το τελευταίο διάστημα την διαφορετική άποψη και φτάσαμε στη δημιουργία του Γερμανοτσολιά, προκειμένου να σωπάσουν οι αντίπαλοι στη ρητορική Τσίπρα και όχι μόνο, σε μια αριστερή ρητορική γενικότερα. Φουντώσαμε τον εθνικολαϊκισμό με τα απίστευτα επεισόδια και έκτροπα, με προπυλακισμούς κεντροδεξιών κυρίως πολιτικών αντιπάλων και επιτρέψαμε στις δυνάμεις του εθνικολαϊκισμού να μαγέψουν τις μάζες προτείνοντας αντιμνημονιακούς παραδείσους. Τις δυνάμεις, και πάλι εμείς θα μπορούσαμε να το καταφέρουμε, τις δυνάμεις του ορθολογισμού τις απομονώσαμε πλήρως όλο αυτό το διάστημα. Μέχρι ότου ο Τσίπρας παραδέχτηκε ότι δεν πίστευε ότι θα είχαμε προβλήματα με τις τράπεζες, ομολόγησε ότι τα πράγματα ήταν διαφορετικά στην Ευρώπη, η επανάσταση, σε εισαγωγικά εγώ το βάζω οπωσδήποτε, απέτυχε τη γενέση της. Κατάλαβε επιτέλους και ο κύριος Τσίπρας ότι ο απένταρος όχι μόνο δεν μπορεί να διαπραγματευτεί και να εκβιάζει, αλλά το σίγουρο είναι ότι θα συντριβεί. Βάζετε πολλά θέματα. Και συνέβη. Βάζετε πολλά θέματα. Θα μου επιτρέψετε όχι να σας διακόψω,
Αλλά επειδή αυτά τα θέματα Και είναι... αυτό επιτρέπεται εδώ, στο κανάλι μας. Είναι καλό να απαντώνται όλα, ένα προς ένα. Θα κάνουμε συζήτηση επ' αυτού. Και πάλι θα επανέλθω κι εγώ. Είναι πολύ αξιόλογα όλα αυτά τα οποία δεν θα σας επιτρέψω να τα ξεχάσετε. Όχι, δεν θα τα ξεχάσω. Και γι' αυτό θέλω να τα δούμε όλα αναλυτικά. Εδώ γιατί βάζετε πραγματικά πολλά θέματα. Θεωρώ ότι ήταν ένα πλαίσιο. Ναι. Και επαναλαμβάνω ότι δεν θα βοηθήσω να μην τα ξεχάσετε. Ωραία. Μην ανησυχείτε. Τελικώς ακούσαμε μεν ταούλια, αλλά ήταν αησημιώτικα και αγιαγαθιώτικα. Ναι. Να μην αδικούμε γενικότερα την περιοχή μας. Το Δήμο μας, ναι. Επιχείρησα να βάλω ένα πλαίσιο. Ναι. Θα επιχειρήσω κι εγώ, θα προσπαθήσω τουλάχιστον, να μείνω στη δομή του δικού σας πλαισίου. Και θα ξεκινήσω από την παραδοχή, η οποία πλέον είναι μια παραδοχή που ασπάζονται όλοι οι νοήμονες, φαντάζομαι, Έλληνες, ότι υπήρξε μια τεράστια αλλαγή στο πολιτικό σκηνικό με το πελατειακό κράτος, το οποίο δημιουργήθηκε από το 81 και ύστερα. Μέχρι το 81, κύριε Κανή, και γνωρίζω ότι και εσείς και οι συνεργάτες σας, οι οποίοι βρισκόμαστε πάνω κάτω στην ίδια ηλικία, μεγαλουχηθήκαμε με την άποψη ότι ο άνθρωπος ο οποίος δουλεύει σε κάθε τομέα, ο άνθρωπος ο οποίος μορφώνεται, προκόβει εν καιρό, με προσπάθεια, με τις δικές του δυνάμεις ενδεχομένως και όχι απαραίτητα σε έναν βαθμό ο οποίος θα μπορούσε να δείχνει arrivisμό ή τυχοδιοκτισμό. Αυτό το πλαίσιο ζωής το έφερε η νοοτροπία δυστυχώς του Πασόκ, στην οποία για να πετύχεις έπρεπε να είσαι μέλος κάποιας κλαδικής. Η κομματική και μόνη ταυτότητα αρκούσε για να σε αναρριχήσει σε πολύ υψηλά επίπεδα του δημοσίου κυρίως τομέα, ο οποίος έγινε επίζηλος από όλους τους ανθρώπους οι οποίοι θεωρούσαν ότι προοπτική έδινε μόνο αυτός, η επιχειρηματικότητα πήγε κατά νέμο, αυτό το ξέρουμε όλοι. Εφόσον απαξιώθηκε ο ιδιωτικός τομέας, απαξιώθηκε ολοκληρωτικά. Παντελώς. Και εννοείται ότι μέσα σε αυτά τα πλαίσια τόσο η παιδεία όσο και η μόρφωση, το λέω πάντοτε γιατί με ενοχλεί καθώς είναι ο τομέας μου, σχεδόν μπορώ να πω ότι εμποροποιήθηκε σε έναν βαθμό πολύ άσχημο. Τελευταία βέβαια, μάλλον όχι τελευταία, είναι μία τακτική αριστερίστικη η οποία ακολουθήθηκε πάρα πολλά χρόνια. Κάθε άποψη η οποία μιλούσε για ένα νοικοκύρεμα του κράτους, για μία προσπάθεια περισσότερο αξιοκρατικής δόμησης αυτού του οποίου ονομάζουμε πολιτεία, έπεφτε στο κενό από αντιδράσεις οι οποίες ήταν από απαράδεκτες έως θα έλεγα και τραμπουκικές και κάθε φορά έβρισκαν πεδίο δράσης γιατί απλούστατα ο οποιοσδήποτε προσπαθούσε να τις θέσει μέσα σε έναν έλεγχο θεωρείταν το λιγότερο φασίστας. Γνωρίζετε κι εσείς πολύ καλά για ποια πράγματα μιλάω. Τελικά, κάποια στιγμή φτάσαμε στην πολύ εξαναγκαστική και θα λέγαμε ευνηδιαστική είσοδο της χώρας μας στο μνημόνιο, επί κυβερνήσεως Παπανδρέου, ευνηδιαστική σε βαθμό κακουργηματικό και τι δεν υπήρχε ανάγκη, όπως τώρα πλέον όλοι παραδέχονται, ειδικά η ας πούμε συνεργασία εντός εισαγωγικών με το Δουνουτού, δεν ήταν καθόλου απαραίτητη και μάθαμε έναν καινούριο όρο, τον όρο μνημόνιο. Ο όρος μνημόνιο βέβαια αποδίδει, ελληνιστή, την λατινική λέξη memorandum που στην ουσία σημαίνει υπενθύμηση. Η υπενθύμηση λοιπόν των υποχρεώσεων ενός δανειζόμενου κατ' επάγγελμα λαού, ο οποίος όπως είπατε πολύ σωστά χρησιμοποιούσε όλα αυτά τα κονδύλια τα οποία έπαιρνε προκειμένου να συντηρεί ένα φαύλο και ένα υδροκέφαλο κράτος. Αυτό μας έφερε στο σημείο να ξεχνάμε ότι πρέπει να αποδίδουμε τα πράγματα τα οποία οφείλαμε με αποτέλεσμα για να ανταποκριθούμε στις υπέρογγες υποχρεώσεις μας να δανειζόμαστε ξανά και ξανά. Κάποια στιγμή, όπως καταλαβαίνετε, οι μέρες των παχαίων αγελάδων τελείωσαν και βρεθήκαμε πρώτης αναγκαιότητας του να αποδώσουμε τα του Καίσαρου στο Καίσαρι. Αυτό λοιπόν το μνημόνιο, το οποίο ας πούμε προτάθηκε και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, προέβλεπε μια πιο νοικοκυρεμένη πολιτική. Ας το ονομάσουμε για την οικονομία της συζήτησης ένα οικονομικό πρόγραμμα. Πολύ σωστά. Ξεκινήσατε το πολιτικό πλαίσιο στο οποίο βάλατε τη συζήτησή μας, λέγοντας ότι η χώρα οδηγήθηκε σε εκλογές.
Εγώ θα έλεγα ότι η χώρα σύρεται σε εκλογές για μία ακόμη φορά μέσα σε 7 μήνες, διότι πάρα πολύ απλά έγινε κατανοητό ότι εκτός Ευρώπης, και να είστε βέβαιοι και εσείς και οι κύριοι και κυρίες που μας παρακολουθούν, ότι αν η Ελλάδα δεν ήταν Ελλάδα και ήταν Πορτογαλία ή ήταν Ιρλανδία, αυτή τη στιγμή θα βρισκόμασταν εκτός Ευρώπης με συνοπτικές διαδικασίες και χωρίς δεύτερη κουβέντα. Η Ελλάδα με το ειδικό βάρος που είχε, και αν θέλετε με το γεγονός ότι πάρα πολλοί άνθρωποι ήθελαν την παραμονή μας στην Ευρώπη, γιατί πιστεύουν ότι είμαστε παραγωγικός λαός κατά βάθος, ότι δεν χαρακτηριζόμαστε όλοι από τον οχαδερφισμό τον οποίο έδειχνε μια κυβέρνηση η οποία ήταν, αν μη τι άλλο, ανέτοιμη να αναλάβει τα ενία της χώρας. Και ευτυχώς, εδώ θα κάνω μια παρένθεση και θα σας πω κάτι το οποίο πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει. Πολλές φορές ερωτώμε από το κοινό για ποιο λόγο επέλεξε η προηγούμενη κυβέρνηση, η κυβέρνηση Σαμαρά, να φέρει τη χώρα σε εκλογές τον Ιανουάριο του 2015, και η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή και ο κόσμος θαρώ ότι δεν τη γνωρίζει. Εάν ο Σαμαράς, η κυβέρνηση Σαμαρά, η συγκυβέρνηση με το Πασόκ, έφερνε τη χώρα σε εκλογική διαδικασία το Μάρτιο θα ήμασταν ήδη εκτός προγράμματος. Η κυβέρνηση Τσίπρα θα αναλάμβανε τα ενία της χώρας μέσα σε μια κατάσταση που φυσικά δεν θα υπήρχαν χρήματα, οι τράπεζες δεν θα άνοιγαν εξ αρχής και ίσως δεν ξέρω αν αυτό θα ήταν λίγο πιο διδακτικό για τους ανθρώπους οι οποίοι προσπάθησαν, εν πάση περιπτώσει, να κάνουν τους μαθητευόμενους μάγους στην πλάτη του ελληνικού λαού, θα τους έβαζαν γρηγορότερα στον δρόμο της λογικής. Ο δρόμος της λογικής μας κόστισε 7 μήνες και 90 δις μέτρα, τα οποία θα κληθούμε να πληρώσουμε όλοι ανεξαιρέτως. Και λέω όλοι ανεξαιρέτως, γιατί μέχρι το προηγούμενο διάστημα, προ-ανάληψης της εξουσίας από το ΣΥΡΙΖΑ, γνωρίζουμε όλοι πάρα πολύ καλά ότι ακόμα και ο Πρωθυπουργός της χώρας διεκήρυσε περήφανα ότι δεν πληρώνει τον έμφυα, ας πούμε. Ότι ανήκει στο κίνημα δεν πληρώνω. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια, και να πω ότι εγώ που δεν ανήκα στο κίνημα αυτό του δεν πληρώνω, πλήρωνα κανονικά τις υποχρεώσεις μου, τις φορολογικές ως Έλλην πολίτης, νομοταγής θεωρώ, σε βασικά όπως πλαίσια. Και η πλειονότητα θα έλεγα των πολιτών. Πληρώναμε κανονικά και θα συνεχίσουμε να πληρώνουμε τι θα έλεγα αυτή λίγο αφελή μαγιά των ανθρώπων οι οποίοι νόμισαν ότι με πάρα πολλές φανφάρες και με πάρα πολλές θεωρητικές αναζητήσεις και φλιναφήματα του τελευταίου καιρού μπορούσαν να αντιταχθούν σε ένα σύστημα, ναι, με στρεβλώσεις, ένα σύστημα κεφαλαιοκρατικό, ένα σύστημα ελεύθερης αγοράς που έχει τις στρεβλώσεις του, δεν αντιλέγει κανείς, νοήμων και τουλάχιστον έχουν ακαδημαϊκή βασική μόρφωση άνθρωπος, ότι μπορούσαν, εν πάση περιπτώσει, να δράσουν εκτός αυτού του πλαισίου και να δράσουν με έναν τρόπο τυχοδιοκτικό και επαναστατικό, αλλά επαναστατικό θα μου επιτρέψετε τη φράση του καναπέ. Ναι. Έχουμε μια... θα μου υπενθυμίζετε. Στην Ελλάδα, ναι, θα το φροντίζω κιόλας. Ναι. Στην Ελλάδα, πράγματι, ο καναπές είναι το βασικότερο έπιπλο. Ναι. Και υπάρχει και μια αριστερά λογοκοπία. Αν εξαιρέσουμε το ΚΚΕ, το οποίο καταθέτει μια κοσμοθεωρία. Ναι. Για πολλούς, ουτοπία. Αλλά είναι σεβαστή. Με πάση περιπτώσει έντιμη. Ναι, και είναι και ξεκάθαρη. Μέσα στο πλαίσιο που κινείται, ναι. Και ξεκάθαρη. Το πρόβλημα σε αυτή τη χώρα είναι με τη ρόζα αριστερά. Θα ήθελα να κάνουμε εδώ μία παρέμβαση, αξίζει τον κόπο. Πρώτα θέλω να σας πω ότι σήμερα... Επιτρέψτε μου έτσι να δώσω έτσι μια έμφαση. Δηλαδή βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι δηλώνουν κομμουνιστές. Μάλιστα. Και κινούνται στις παρυφές και κινούνται πάντοτε μέχρι τώρα στις παρυφές των δύο κομμάτων εξουσίας των λεγόμενων μέχρι πρότινος. Ναι. Μέχρι που για μένα δεν άλλαξε το σκηνικό. Απλά το Πασόκ μετακόμισε στο ΣΥΡΙΖΑ. Πολύ σωστά. Άλλαξε πινακίδα. Ναι. Δηλαδή ένα κόμμα από 3,5% βρέθηκε στο 36%. Πολύ σωστά. Και είναι φανερό δηλαδή ότι υπήρξε αυτή η μετακόμιση. Είναι σαφές ότι ο ΣΥΡΙΖΑ, για να είμαστε πιο ακριβείς πολιτικά, μετατόπιση. Ο ίδιος φρόντισε να μας πει ότι αποτελείται από διάφορες συνιστώσεις κάθε χρωματισμού, από βαθύ κόκκινο
Νομίζω ότι η κυρία Μοιραράκη θα ήταν πιο αρμόδια στην περίπτωσή μας να μας περιγράψει τις αποχρώσεις του κόκκινου οι οποίες υπήρχαν μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ, έως πάρα πολύ ωραίο και παστέλ ροζ, όπως το είπατε. Φυσικά πρόθυμο πάντοτε να φιλοξενήσει και κάθε είδους, εγώ θα το ονομάσω έτσι, εσείς δεν είναι απαραίτητο να συμμεριστείτε την άποψή μου, κάθε είδους εξοβελιστέο από ένα Πασόκ το οποίο κατέρεε. Εμένα δεν μου κάνει καμία εντύπωση, κύριε Κανή, το γεγονός ότι τον τελευταίο καιρό ο κύριος Λαφαζάνης αισθάνθηκε, καθώς ο άνθρωπος είναι αριστεροτραφής μέσα στα πλαίσια της ΚΝΕ και του Κομμουνιστικού Κόμματος, αισθάνθηκε σοκ και δέος όταν είδε ότι συγκατοικούσε με άτομα όπως για παράδειγμα η κυρία Τζάκρη και κατάλαβε ότι το μόνο το οποίο προσέβλεπαν οι άνθρωποι αυτοί ήταν η εξουσία και τίποτε άλλο. Ο ΣΥΡΙΖΑ είχε μία τυχοδιοκτική και μία εξουσιαστικολάγνα διάθεση εξ αρχής. Αυτό το έδειξε επειδή είπε ψέματα στον ελληνικό λαό για να εκλεγεί. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν όλοι οι Έλληνες πολίτες και πρέπει να το αξιολογήσουν επιτέλους. Δεν ήταν ότι είχε μια νέα πρόταση η οποία έλεγε ότι ψηφίστε με, αδερφέ, και εγώ έχω ένα πρόγραμμα μακροπρόθεσμο, το οποίο μέσα στη συνταγματικά διδόμενή μου δυνατότητα των 4 ετών, την οποία ο ίδιος δεν έδωσε στην προηγούμενη κυβέρνηση, γνωρίζουμε πώς με συνταγματικές εκτροπές προσπάθησε να τη ρίξει. Μέσα στα 4 χρόνια λοιπόν αυτά έχω μία άλλη κοσμοθεωρία, θα το παλέψω, γιατί να τονίσω και αυτό το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν εξελέγει για να βγάλει τη χώρα μας από το ευρώ. Δεν εξελέγει για να βγάλει την Ελλάδα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αντιθέτως, έλεγε ότι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση είμαι τόσο άξιος και ικανός που θα τους κάνω να χορεύουν όλοι, όπως είπατε εσείς, με ισημιώτικα. Βέβαια, τα ισημιώτικα νταούλια προκαλούν χαρά και ευοχία σε εμάς τους μεσολογγίτες. Αυτά τα νταούλια τα οποία χτύπησε ο ΣΥΡΙΖΑ, μάλλον προσπάθησαν. Ως συντοπίτες, αναφέρθηκα στα ισημιώτικα και αγιαγαθιώτικα, με την έννοια ότι δεν ακούσαμε τα νταούλια των αγορών. Αντιθέτως, ακούσαμε μία ρητορική η οποία Όχι, ήταν... αντιθέτως μας χορέψαν πώς το λένε το ζωηρό εκείνο χορό, Τσάρλεστον. Μπορεί, ναι. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να τελειώσω, να ολοκληρώσω, να πω ότι αυτό λοιπόν το οποίο αντιμετώπισε, ας πούμε, το πιο αριστερό κομμάτι του ΣΥΡΙΖΑ, κάποια στιγμή φάνηκε ότι δεν μπορούσε να το διαχειριστεί. Ο κύριος Λαφαζάνης, λοιπόν, απεχώρησε, φέρνοντας μία δική του, ας πούμε, κοσμοθεωρία, μία δική του αντίληψη, η οποία βέβαια συμπλέει 100% με το Κομμουνιστικό Κόμμα και απορώ ο άνθρωπος γιατί έφυγε. Μας λέει απλά ότι θα ήθελε να παραμείνει στην Ευρώπη. Πιστέψτε με ότι αυτά τα θα ήθελα κτλ. Έχουν πάει τον ελληνικό λαό πάρα πολύ πίσω, ήδη. Όχι, έχει αποσαφινιστεί από τον κύριο Λαφαζάνη ότι δεν γίνεται δουλειά εντός Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Είναι σαφές ότι τώρα όσο προχωρούν οι μέρες θα βλέπουμε κυβιστήσεις και ανακυβιστήσεις, για να χρησιμοποιήσω έτσι λίγο μια πιο κόσμια, ας πούμε, απόδοση του όρου κολοτούμπα, με τον οποίο πλέον δεν είναι δυνατόν να αποδώσουμε την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ. Ας καταλαβαίνόμαστε, δεν αλλά, είναι κακό. εν πάση περιπτώσει, αυτό το οποίο λέω είναι ότι εξαπάτησε τον ελληνικό λαό μιλώντας για κατάργηση μνημονίου με ένα νόμο και ένα άρθρο, πράγμα το οποίο βεβαίως όποιος ήταν αρκετά στα καλά του και όχι τόσο αγανακτισμένος ώστε να χρεώσει εμένα, τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου με υπέρογκα οφειλόμενα ποσά, καταλάβαινε ότι ήταν αν μη τι άλλο... Τα ήδη χρεωμένα. Ακριβώς. Επιτρέψτε μου στο σημείο αυτό να επισημάνω το εξής, ότι κανένα κόμμα μέχρι τώρα, τουλάχιστον εγώ είμαι από το 81 και μετά ηλικιακά, ενεργός πολίτης. Κανένα κόμμα δεν κατέθεσε ποτέ ένα πρόγραμμα κόπου και υδρότα. Ούτε το Πασόκ που κυριάρχησε τέλος πάντων στα χρόνια αυτά, ούτε και η Νέα Δημοκρατία. Και μάλιστα εδώ θα πρέπει, νομίζω ότι είναι αποδεκτό πλέον, ότι η Νέα Δημοκρατία σε κάποια ζητήματα επί Πασόκ θα πρέπει να αντιδράσει ως συντηρητικό κόμμα. Πράγμα το οποίο δεν το έκανε. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Και κατέληξε να είναι στα πλαίσια του πελατειακού κράτους ένα κακέκτυπο το Πασόκ. Ναι. Θα συμφωνήσω μαζί σας μέχρι ένα σημείο λέγοντας το εξής. Η Νέα Δημοκρατία, και επειδή πρέπει να κάνουμε αυτοκριτική όταν ασχολούμαστε με την πολιτική και όταν τολμάμε να βγαίνουμε μπροστά, εγώ θα χαρώ να δω πολύ περισσότερους ανθρώπους οι οποίοι κάνουν στις παρυφές μιας
Θα λέγαμε λίγο έτσι, πολιτικής του σαλονιού συζητήσεις. Θα χαιρόμουν να βλέπω πολλούς νέους ανθρώπους να το παίρνουν πάνω τους και να τολμούν να λένε. Εμείς εδώ το εντοπίζουμε αυτό στα καφενεία μόνο. Ναι, το έχω παρατηρήσει και εγώ. Τα καφενεία είναι ασφαλείς τόποι. Ακριβώς. Για κριτική. Είναι ασφαλής. Δηλαδή, και δύσκολα βγαίνει ο άλλος δημόσια ανέμαχτη. να πει την άποψή του. Παρ' όλα αυτά, θα σας πω ότι το καφενείο. Είναι αρθρογραφήσει ή εντύπωση ή να προφορικά τέλος πάντων. Ακόμα και στα καφενεία οι πολιτικοί δύσκολα βγαίνουν. Ο λόγος είναι ότι η απολογία και η αυτοκριτική είναι δύο δύσκολα θεωρώ πράγματα. ότι ο Έλληνας γενικώς επιλέγει το καφενείο. Μα και βέβαια. Αυτό είναι, είπαμε, ανέξοδο και Και ανέμακτο. δεν είναι θέμα πολιτικών και πολιτών. Ναι. Είναι θέμα ότι διαλόγου. Πολιτικούς έχουμε αυτούς που μας αξίζουν. Συμφωνώ. Ο καθένας δηλαδή είναι δυνάμει πολιτικός. Συμφωνώ και με αυτό. Και, όχι δυνάμει, και βουλευτής. Να απαντήσω λοιπόν Πολιτικοί επ' αυτού. πρέπει να είμαστε όλοι. Ναι. Πολιτικά όντα. Θέσατε μια πολύ Ζώα, καλή ερώτηση. ξέρω, κατά τον Αριστοτέλη. Ναι, μια χαρά. Δεν Πρέπει να είμαστε. Ναι, της ζωικής μας, ας πούμε, υπόθεσης. Θέλω να πω λοιπόν το εξής. Όχι καθόλου. Είναι σαφές ότι η Νέα Δημοκρατία σε πολλά πράγματα υπήρξε άτολμη. Υπήρξε άτολμη να υπερασπιστεί την ιδεολογία την οποία ανέκαθεν πρέσβευε. Έτσι, για μια στοιχομηθεία στο σημείο αυτό. Ο Καραμανλής προσγείωσε την κυβέρνηση, τη χώρα, την κυβέρνησή του, τη χώρα. Ναι, μεν προειδοποίησε, αλλά δεν έκανε και εκείνα που έπρεπε να κάνει. Ναι. Τα οποία εκείνα που έπρεπε να κάνει ήταν αρχικά να θέσει στο περιθώριο όλες εκείνες τις δυνάμεις, οι οποίες ήταν αντιδραστικές και ανασταλτικές. Σε κάθε μεταρρύθμιση. Σε κάθε μεταρρύθμιση. Σε αυτό συμφωνούμε. Δεν θέλω φαντάζομαι. να σας προλαβαίνω, ναι, δεν με αλλά προλαβαίνετε. κατάλαβα το πνεύμα. Και επειδή και εγώ μάλλον συμμερίζομαι το δικό σας, πρέπει να σας πω το εξής. Λάθη έγιναν. Όποιος λέει ότι δεν κάνει λάθος Όχι, για μένα δεν είναι λάθη αυτά. Ναι. Είναι λάθος πολιτικές. Ακριβώς. Είναι σκόπιμες Εγώ πολιτικές. σας έδωσα μία άλλη έκφανση, την οποία δεν ξέρω αν συμμερίζεστε, την έκφανση Δηλαδή της και ο ατολμίας. Καραμανλής, ναι μεν έβαλε το θέμα, αλλά ήταν δέσμιος του πελατειακού συστήματος. Και των αγκυλώσεων τις οποίες προκαλούσε δεν μπόρεσε να τα περάσει. η αριστερίστικη επανάσταση των χαρακομμάτων. Να λέμε τα πράγματα επιτέλους με το όνομά τους. Δηλαδή η συγκυβέρνηση Σαμαρά-Βενιζέλο, όταν έβαλε, εντάξει, έγιναν αναγκαστικά εκ του μνημονίου και της συμβάσεως. Σήμερα, Τα περισσότερα. Κανή, θεωρώ και τώρα ότι... είναι επιτακτικά αυτά Ακριβώς. από τους Ευρωπαίους. Δεν μπορώ να... Ακόμα κι εγώ έχω όχι από τους Ευρωπαίους, συνδυασμούς από τους υπόλοιπους Ευρωπαίους. για το εάν Γιατί και εμένα τότε... δεν μου αρέσει ο διαχωρισμός, οι Έλληνες και οι Ευρωπαίοι. Σαφώς και όχι. Κάπου είναι μειονεκτικό αυτό Σαφώς για μας και να το επικαλούμαστε. Εννοείται. Πρώτα-πρώτα υπήρξαμε, για να λέμε και την πλήρη αλήθεια πλέον, ας πούμε, στους πολίτες, έχουμε υπάρξει οι καλύτεροι υποστηρικτές της οικονομίας της Ευρώπης. Παντιοτρόπως. Δεν θέλω να πω ότι ήμασταν οι καλύτεροι πελάτες για να υποβαθμίσω τον ελληνικό λαό. Πελάτες θεωρώ είναι ότι όλοι είμαστε μέσα σε μια πολύ κοινή παραγωγικός λαός, ακριβώς, ναι, σε μια ο κοινή οποίος αγορά προσφέρει πάρα πολλά σε κάθε επίπεδο, γιατί τα επίπεδα της ζωής, επιτρέψτε μου να πω, δεν εξαντλούνται στην οικονομία μόνο. Επεκτείνονται και σε άλλα πράγματα, επεκτείνονται στον πολιτισμό, επεκτείνονται στην παιδεία, επεκτείνονται στην κοινωνία, στα οποία σημεία η Ελλάδα έχει δώσει πάρα πολλά. Για να απαντήσω όμως, να επικεντρώσω στο θέμα για το οποίο με ρωτάτε, γιατί θα μου άρεσε να είμαι ακριβής, θεωρώ λοιπόν ότι ναι, έγιναν λάθη και εκπτώσεις, αν θέλετε, στην ιδεολογία την οποία πρέσβευε η Νέα Δημοκρατία. Κάποια στιγμή, δηλαδή, θα σας πω ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα, η κυβέρνηση Καραμανλή εξελέγει με πολύ ισχυρή λαϊκή εντολή. Αυτό δεν μπορούμε να το ξεχάσουμε. Εκκρεμούσε το σκάνδαλο του χρηματιστηρίου. Δεν θεωρώ ότι τελείωσαν... Αυτές οι ισχυρές εντολές μας τρομάζουν πολλούς, τέλος πάντων. Θα πω όμως οι ισχυρές ότι... και οι νοπές. Ναι. Κάθε φορά. Θα σας θυμίσω ότι η Νέα Δημοκρατία το 2004, με την κυβέρνηση Καραμανλή, είχε χάσει τις προηγούμενες εκλογές του 2000 με έναν αμφίβολο τρόπο. Η ιστορία κατέγραψε. Είχε πει όμως ότι έχει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα. Το πρόγραμμα αυτό δεν το εφάρμοσε στο 100%. Μα μήπως κιόλας, κύριε Κανή, για να φέρουμε και να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους, δεν προσπάθησε, ας πούμε, η προηγούμενη συγκυβέρνηση Σαμαρά να βάλει κάποια πράγματα σε σειρά, τα οποία σήμερα δεν αναγνωρίζει κανείς? Θέλετε να σας μιλήσω για την κινητικότητα στο δημόσιο, η οποία ήταν αρμοδιότητα του κ. Αξιολόγηση, να το πούμε. Η αξιολόγηση. Ναι, η οποία αξιολόγηση είναι πάρα πολύ βασική. Ας το τονίσουμε αυτό. Βεβαίως. Όπως ακριβώς
ο κάθε εργαζόμενος στον ιδιωτικό τομέα αξιολογείται καθημερινά σε κάθε επίπεδο της δουλειάς του και ανάλογα προτιμάται ή απορρίπτεται από ένα καταναλωτικό κοινό. Ακριβώς το ίδιο πράγμα συμβαίνει και με το δημόσιο. Προσπάθησε τέλος πάντων να βάλει ένα αξιοκρατικό πλαίσιο. Θα σας πω μια εμπειρία μου η οποία είναι πολύ χαρακτηριστική για να καταλάβει ο κόσμος για ποιο πράγμα μιλάμε. Η παράταξη της Νέας Δημοκρατίας και το συνδικαλιστικό της όργανο, η ΔΑΚΕ, ήταν πάντοτε υπέρ της αξιολόγησης και του διαλόγου για την αξιολόγηση, εφόσον αυτός ετίθετο πάνω σε αντικειμενικά και μετρήσιμα στοιχεία. Θα σας πω στο δικό μου επάγγελμα, για παράδειγμα. Το δικό μου λειτουργήμα, τον καθηγητή μέσης εκπαίδευσης, ο οποίος θα έπρεπε να πιστοποιήσει τις γνώσεις του πάνω στο αντικείμενό του, να πιστοποιήσει τις γνώσεις του στις ξένες γλώσσες, στη χρήση των ηλεκτρονικών μέσων κτλ. Εφόσον θέλουμε ένα σύγχρονο σχολείο, ένα καλό σχολείο για τα παιδιά μας, δημόσιο μεν, με ποιότητα δε. Ναι. Και σε όλη αυτή την κίνηση, πάντοτε οι αριστερές παρατάξεις και οι αριστερίζουσες παρατάξεις ήταν καθέτος ενάντιες. Καμία αξιολόγηση. Αλλά τα παιδιά τους στα ιδιωτικά. Και όχι μόνο αυτό. Θα σας πω τι προέβλεπε το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο δεν το ήξερε ο περισσότερος κόσμος. Όταν λοιπόν ερχόντουσαν οι αγαπητοί συνάδελφοι στα σχολεία και μας έλεγαν ότι δεν είμαστε ενάντια στην αξιολόγηση, καμία αξιολόγηση, έχουμε αξιολογηθεί με το πτυχίο μας, θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι αυτό δεν υπάρχει σε κανένα επάγγελμα. Η λήψη ενός πτυχίου και μόνο δεν πιστοποιεί γνώση, ικανότητα και πάνω απ' όλα καταλληλότητα για τη θέση στην οποία είσαι. Είναι ένα τυπικό προσόν. Ακριβώς. Είναι ένα τυπικό προσόν, μετρήσιμο, αυτό το οποίο έχει ας πούμε, τη μεγαλύτερη αξιολογησιμότητα. Δεν μπορεί να το παραβλέψουμε. Κάποια στιγμή λοιπόν το πρόγραμμα το προεκλογικό του ΣΥΡΙΖΑ μιλούσε για αξιολόγηση. Εκεί πλέον σηκώσαμε τα χέρια ψηλά. Λέγαμε ποια αξιολόγηση και τι είδους αξιολόγηση είναι αυτή. Η αξιολόγηση λοιπόν την οποία έφερε, και ένα χαρακτηριστικό της παράδειγμα είναι πάρα πολύ πρόσφατό μας, ήταν η αξιολόγηση στις διευθυντικές θέσεις. Πρέπει να σας πω, κύριε Κανή, ότι όλα τα μετρήσιμα στοιχεία, δηλαδή τα χρόνια υπηρεσίας, τα πτυχία και οι γνώσεις, οι δεξιότητες, οι οποίες είναι μετρήσιμες σε κάθε μέρος του κόσμου, φαντάζομαι, το οποίο ευνομείται, είναι λιγότερο υπολογιστές από τη δύναμη ενός συλλόγου, η οποία βεβαίως και πρέπει να προσμετράται έτσι, ως εμπιστοσύνη στο πρόσωπο του ανθρώπου, ο οποίος τείνει να αξιολογηθεί, αλλά είναι υποδέστερη. Μετράει σε μονάδες πολύ περισσότερο η ευαρέσκεια μέσα σε ένα σύλλογο. Καταλαβαίνετε ότι αυτό ήταν ένα στοιχείο σύμφωνα με το οποίο ο ΣΥΡΙΖΑ προσπαθούσε να ελέγξει τους συλλόγους πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης σε πολιτικό και κομματικό επίπεδο. Επιτρέψτε μου να τα ξεκαθαρίσουμε και να μιλάμε καθαρά. Το ότι επαναφέραν μάλλον την φοιτητική παράταξη σε ρόλο καθοριστικό για εκλογή πριτάνεων, για οτιδήποτε, αυτό και μόνο είναι μια σοβαρή οπισθοδρόμηση. Είναι σοβαρότατο οπισθοδρόμηση και δεν υπάρχει σε κανένα άλλο κράτος. Δεν μπορώ να καταλάβω πού είδατε εσείς μέχρι αυτή τη στιγμή μία τάση, μία πρακτική της αριστεράς η οποία έφερνε τα πανεπιστήμια σε πρόοδο. Εγώ μια ζωή, κύριε Κανή, και ως φοιτήτρια και αργότερα, θυμάμαι τα πανεπιστήμια να υποφέρουν από τσαμπουκαλίδικες και τσιφελικές καταλήψεις, δεν μπορώ να χαρακτηριστούν αλλιώς, από χαμένα εξάμηνα, από έναν πατέρα και μία μάνα οι οποίοι οι εργαζόμενοι αιμορραγούσαν για να κρατήσουν το παιδί τους έναν και έναν ακόμη χρόνο στα πανεπιστήμια, από χαμένες προθεσμίες μεταπτυχιακών σπουδών, οι οποίες οφείλονταν στις καταλήψεις και σε κάθε είδους φθορές οι οποίες γίνονταν στα πανεπιστήμια. Εν τέλει, η αριστερή πρακτική είναι εναντίον των φτωχών, που δήθεν υπερασπίζονται. Γιατί τα παιδιά των πλουσίων και των βορείων προαστίων, όπως συνηθίζεται να λέγεται και να αναφερόμαστε, είναι στα ιδιωτικά και στα κόλεντς. Από τις καταλήψεις της αριστεράς και τους τραμπουκισμούς και όλα αυτά πλήττονται τα χαμηλά στρώματα. Έτσι ακριβώς. Και είναι φανερό, είναι ένα πολύ ωραίο θέμα, λοιπόν. Παραδεκτό. Ένα πολύ ωραίο θέμα το οποίο βάζετε τώρα είναι, και θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι η σημερινή μου εμπειρία ήταν πάρα πολύ πικρή, γιατί με το μισθό του δημοσίου υπαλλήλου δεν μπορείς να κάνεις και πάρα πολλά πράγματα, δεν μπορείς να ξεφύγεις από κάποια στεγανά. Είναι η επιβολή φόρου 23% στα ιδιωτικά εκπαιδευτήρια,
πάσης φύσεως και τελευταία στα ιδιωτικά σχολεία, γιατί βεβαίως ο κύριος Τσίπρας έπρεπε να φροντίσει να προστατέψει το Κολονάκι και τα Βόρεια Προάστια, τα οποία τον έκαναν πρωθυπουργό, μην το ξεχνάμε αυτό. Ας δούμε την ανάλυση, εν πάση περιπτώσει, την ποιοτική ανάλυση των ψηφοφόρων του ΣΥΡΙΖΑ και θα καταλάβετε για τι πράγμα μιλάω. Γενικώς ζήσαμε μια παρανοϊκή κατάσταση. Δηλαδή, ζήσαμε βασικές ψηφοφόρους του κυρίου Τσίπρα, την κυρία Γιάννα Αγγελοπούλου Δασκαλάκη, δεν ξέρω τι άλλο, αν έχει άλλο επίθετο, ή την κυρία Λάτση κτλ., οι οποίοι ήταν οι βασικοί του υποστηρικτές. Θα ξεχάσουμε ποτέ τα δείπνα, τα μυστικά και τα φανερά δείπνα, τα προεκλογικά του κυρίου Τσίπρα με το κεφάλαιο, το οποίο υποτίθεται ότι αυτό πολεμούσε. Μήπως όμως ξέραν για τη μετάλλαξη Τσίπρα. Ακούστε να σας πω κάτι. Αυτό που θέτεται είναι ένα πολύ σοβαρό ερώτημα, το οποίο έγκυται στο εξής. Ο κύριος Τσίπρας έχει μία θρασιδηλία, η οποία εκδηλώνεται με τάσεις ριψασπιστικές κάθε φορά που είναι η ώρα να πάρει μια απόφαση. Θεωρώ βέβαιο ότι η κυρία Λάτση και η κυρία Γιάννα δεν ανησυχήσαν ποτέ για το ζήτημα ιδιοκτησία από την λεγόμενη αριστερά. Ναι. Γι' αυτό και τα δείπνα και γι' αυτό και η στήριξη. Και να σας πω ότι θα ήταν δύο πολύ παχυλά κερδισμένες στην περίπτωση που η Ελλάδα γυρνούσε στο εθνικό νόμισμα. Και μιλάω για καθαρή κερδοσκοπία. Και οι Έλληνες των βορείων προαστιών σπεύσαν για τον έμφυα. Ακριβώς. Κυρίως. Ναι. Εννοείται, ο έμφυα ήταν. Τέλος πάντων, ζήσαμε μια παρανοϊκή κατάσταση. Εν πάση περιπτώσει, το πράγμα μπερδεύτηκε αρκετά. Έτσι. Εκείνο το οποίο θέλω να πω είναι το εξής, ότι αυτή η τάση της φυγομαχίας την οποία δείχνει ο κ. Τσίπρας κάθε φορά που έδειχνε μάλλον, μ' αρέσει να χρησιμοποιώ τώρα πια τον παρατατικό χρόνο και ελπίζω να χρησιμοποιήσω αόριστο σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, να είναι δηλαδή άπαξ αυτή η αριστερή, τέλος πάντων, εμπειρία την οποία είχε η Ελλάδα. Θεωρώ ότι συνέβαινε πάντοτε όταν έπρεπε να πάρει μια πάρα πολύ σοβαρή απόφαση. Εδώ και θεωρώ ότι επειδή αυτή τη στιγμή βρίσκεστε ιονείς σε έναν ρόλο θεράποντος των μέσων μαζικής ενημέρωσης, πρέπει να σας πω ότι αυτό το οποίο έλεγα στα παιδιά στο σχολείο είναι ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης την πάτησαν, όπως ακριβώς λέει το παραμύθι, με τον βοσκό και το λύκο στα πρόβατα. Τόσα χρόνια υπήρχε μια τάση υποστήριξης αυτού του πελατειακού κράτους, το οποίο λέτε, μια τάση διαπλοκής με τα μέσα, και όταν ξαφνικά αποφάσισαν να πούν ποια είναι η αλήθεια, η ομοία αλήθεια, παραμονές του δημοψηφίσματος, ότι το δημοψήφισμα δεν είναι τίποτα άλλο από μια παροδία. Ότι μιλάμε για απόρριψη ενός σχεδίου Juncker, το οποίο, για παράδειγμα, να πω και να τονίσω ότι το σχέδιο Juncker δεν είχε τα μέτρα για τους αγρότες μέσα, δεν είχε την προκαταβολή 100% φόρου, τον οποίο καλούνται σήμερα να πληρώσουν οι αγρότες. Δεν είχε μέσα καμία πρόβλεψη. Συγγνώμη, είναι πολύ βασικό. Ναι. Απόψε διαψεύστηκε ότι ο ΦΠΑ, ο 23% ΦΠΑ στην ιδιωτική εκπαίδευση δεν είναι ευρωπαϊκή επιταγή. Συμφωνώ, βεβαίως. Όχι, διαψεύστηκε από την εκπρόσωπο του Μοσκοβισή. Ακριβώς. Ναι. Βγήκε η κυρία. Δεν μπορώ να δεν έχει σημασία, είναι τόσο πολλά εξάρτηση. Δεν τα θυμάται κανείς όλα. Δεν έχει καμία σημασία. Βγήκε η εκπρόσωπος απόψε και διέψευσε κατηγορηματικά. Μα δεν είναι το μόνο. Ναι. Μα δεν είναι το μόνο. Αυτή τη στιγμή. Όπως και παλιότερα οι οριζόντιες περικοπές δεν ήταν επιταγές της Ευρωπαϊκής. Είναι προφανές. Της Ευρώπης. Ακριβώς. Και των δανειστών. Ναι. Ήταν εφευρέσεις δικές μας για να μην θίγουμε συντεχνίες δυνατές. Κλειστά επαγγέλματα. Κλειστά επαγγέλματα και όλα αυτά, τα οποία έπρεπε εμείς να τα έχουμε τακτοποιήσει όλα αυτά πολύ νωρίς. Βεβαίως. Έστω από το 85. Ναι. Θα σας πω ένα παράδειγμα το οποίο αφορά και την περιοχή μας και είναι πολύ σημαντικό. Οι αστικές συγκοινωνίες, όπως ξέρετε όλοι, στην περιοχή του Δήμου Μεσολογγίου είναι, θα λέγαμε, πολυλειτουργούσες σε βαθμό που δεν μας καθιστούν τον Δήμο, ο οποίος έχει την ακριβότερη αστική συγκοινωνία στην Ελλάδα απλά, αλλά και μια ελλιπέστατη συγκοινωνία, η οποία δεν εξυπηρετεί τους κατοίκους του Δήμου. Μάλιστα. Το αντίτιμο του εισιτηρίου, της συντεχνίας, της κλειστής αυτής των αστικών συγκοινωνιών, από το Μεσολόγγι προς το απότατο ανατολικό άκρο, το οποίο είναι το Λεσίνι, η τελευταία στάση, το Λεσίνι, το χωριό του Λεσίνιου, αντιτιμάται 2 ευρώ χωρίς την αύξηση η οποία θα μπει τώρα. Μάλιστα. Με 2 ευρώ, όπως γνωρίζετε πολύ καλά κι εσείς και οποιοδήποτε Έλληνας πολίτης, μπορεί κανείς να γυρίσει σήμερα όλη την Αθήνα. Το άνοιγμα του επαγγέλματος των αστικών συγκοινωνιών
η ανταγωνιστικότητα και όλα αυτά ήταν απόψεις ξένες προς το ΣΥΡΙΖΑ, τις οποίες τις απέρριπτε εξ αρχής, αρέσκονταν στα κλειστά επαγγέλματα, γιατί προφανώς τον εξυπηρετούσαν. Έχουμε βεβαίως και κάποιους οι οποίοι υπήρξαν υποστηρικτές, έως θα έλεγα και υπέρμαχοι της πολιτικής ΣΥΡΙΖΑ, αφού είχαν φάει βέβαια με χρυσά κουτάλια, μέσα σε όλη αυτή τη φαύλη πρακτική των κλειστών επαγγελμάτων και μιας οικονομίας η οποία ήταν κρατικιστική καθαρά. Ας έτσι να φροντίσουμε, ας μην εξειδικεύομαι θα έλεγα, ναι. με την έννοια ότι εντάξει, τα γενικότερα είναι πιο αντιληπτά, πιο Βεβαίως. εύληπτα, πιο... Απλά θεωρώ ότι πια έχουμε Ναι. πάψει να εστιάζουμε σε αυτό το οποίο είναι η πραγματική Ναι. συνέπεια. Όχι ότι δεν ισχύουν αυτά που είπατε, αλλά ας το μαζέψουμε ευρύνουμε, λίγο ναι. την κουβέντα μας. Όλα λοιπόν τα κόμματα μέχρι τώρα, όχι εγώ, δεν είναι δικιά μου άποψη, είναι ευρέως, παγκίνως γνωστό το πελατειακό ελληνικό κράτος. Ναι. Όλοι παίξανε πάνω σε αυτό. Όλοι στήσανε καριέρες πάνω σε ένα κρατισμό μέχρι τώρα. Αν πάμε και πολύ παλιότερα, είδαμε μια περίεργη σοσιαλμανία στην Ελλάδα, ακόμα και τον Καραμαλή τον Α. Ναι. Δηλαδή να κρατικοποιήσεις, δηλαδή παίζαμε πολύ με το κράτος. Και έτσι, το κάπως διωγγώσαμε εν το κάναμε τέλει. υδροκέφαλο τελικά. Το διωγγώσαμε και δημιουργήσαμε ένα τέρας, Ναι. το οποίο κοστίζει, Ακριβώς. τρώει πολύ. Κοστίζει και είναι και αντιπαραγωγικό. Τρώει πολύ και δεν υπάρχει τροφή Ακριβώς. πλέον να συντηρηθεί. Εξού και τα δάνεια και τα περιορισμένα πλέον δάνεια, γιατί μέχρι πρόσφατα είχαμε τη δυνατότητα να εξυπηρετούμαστε από τις αγορές. Τα υπερβαρημένα ταμεία να συμπληρώσουν. Όταν οι αγορές πάψανε να μας υπολογίζουν, μάλλον θεωρήσαν ότι δεν μπορούμε να εξυπηρετηθούμε, να εξυπηρετήσουν τα δάνειά μας, πάψαν να μας δανείζουν. Και προέκυψε το μνημόνιο. Ευνηδιαστικά λέτε εσείς, ευνηδιαστικά. Κανένας δεν περίμενε ότι η χώρα θα πάει με τέτοιους όρους, σε ένα δανεισμό και με τέτοιους όρους. Ναι. Τέλος πάντων, εγώ να γυρίσουμε στο πλαίσιο το γενικότερο, όχι να γυρίσουμε, προοδεύει η κουβέντα. Πιστεύω ότι η αριστερά, αυτή που βιώνουμε στην Ελλάδα, πέραν το ΚΚΕ, το τονίζω γιατί το ΚΚΕ είναι ξεκάθαρο στην κοσμοθεωρία του, βλέπουμε ότι αποφεύγει τις ευθύνες και τη διακυβέρνηση. Και στο σημείο αυτό το θεωρώ απαραίτητο να διατυπώσω, το έγραψα ακριβώς γιατί είναι δήλωση του Αλαβάνου, δεν ήθελα σε καμία περίπτωση να την παραποιήσω και να παρερμηνεύσω. Τη διαβάζω λοιπόν τη δήλωση του Αλαβάνου για να μας ακούνε και οι φίλοι μας οι τηλεθεατές. Αυτή διατυπώθηκε το 2003. Υπόψη ότι ο Αλαβάνος είναι ο γεννήτορας του συνασπισμού, ακριβώς. Του ΣΥΡΙΖΑ μάλλον, όχι του συνασπισμού, του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι ο άνθρωπος που ανακάλυψε τον Τσίπρα και του έδωσε το δαχτυλίδι. Ναι. Και να συμπληρώσω, το μονόπετρο. Το οποίο ακούσαμε τώρα τελευταία, ένας εκ των δικαιούχων του οικίματος Κουμουνδούρου. Πράγμα το οποίο δεν προβάλλεται τόσο όσο πρέπει. Θα το σχολιάσω αυτό, το έχω υπόψη. Όχι μόνο για το κτίριο, το μαθαίνω τώρα. Αλλά τέλος πάντων, δηλώνει, θα μου επιτρέψει να το διαβάσω, γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Αναφερόμαστε στη δήλωση του Αλαβάνου. Λέει λοιπόν ο κύριος Αλαβάνος, ορίζει την αριστερά γενικότερα, εγώ θα έλεγα τη ρόζα αριστερά. Πιστεύω, λέει, ότι η αριστερά δεν πρέπει να είναι δύναμη εξουσίας. Πιστεύω ότι η αριστερά πρέπει να είναι δύναμη εναλλαγής. Μια δύναμη του απραγματοποίητου. Με την έννοια ότι σπρώχνει την πραγματικότητα να πάρει κατευθύνσεις οι οποίες λογιστικά δεν βγαίνουν. Κι όμως είναι αναγκαίες για την άνθηση του ανθρώπινου πολιτισμού. Μάλιστα. Δηλαδή τώρα, ο άνθρωπος τρώει μια μεγάλη περιουσία και φιλοσοφεί. Βεβαίως.
Είναι η περίφημη δημιουργική ασάφεια μάλλον αυτή. Γιατί εγώ, να σας πω την αλήθεια, δυσκολεύτηκα να το παρακολουθήσω. Για μένα δίνει επακριβώς τον αριστερό. Ναι. Λέει, βάλε ζητήματα, ναι, αλλά κάτσε και στο περιθώριο. Πάντοτε να κάθεσαι άσε στο περιθώριο. κάποιους άλλους να ματώσουν. Δεν καταλαβαίνετε ότι η υψηλή κριτική και η ανέξοδη, αυτή η ανέμακτη κριτική που έκανε πάντοτε η αριστερά, αυτή η οποία παρουσιάζεται ως μια φιλοσοφική αναζήτηση, αλλά στην ουσία ξέρετε τι είναι. Είναι ευγενή φιλιναφήματα, για να μην τα χαρακτηρίσω αλλιώς, και θεωρώ ότι δεν πρέπει να κατεβάσω το επίπεδο αυτής της προσπάθειας που κάνετε. Θεωρώ ότι αυτή η δήλωση Αλαβάνου ακριβώς περιγράφει τον αριστερό με δεξιά τσέπη. Θα γίνω πολύ απλή. Ο αριστερός με δεξιά τσέπη είναι αυτός ο οποίος έχει την άνεση είτε από τον παπά του, κυρίως από τον παπά του. Συγγνώμη, για μένα είναι ακριβής ο ορισμός. Ακριβώς, ναι. Κάθεσαι δηλαδή, στη λέει, γωνία σου, βάζουμε ζητήματα. βάλε ζητήματα τα οποία λογιστικά δεν βγαίνουν, αλλά προωθούν τον ανθρώπινο πολιτισμό. Βέβαια, τώρα αυτό με τον ανθρώπινο έχει να κάνει ίσως με αυτό που είπατε στην αρχή. Πόσο ανθρώπινο είναι την αντίθετη άποψη να την προπυλακίζεις, κύριε Κανή? Πόσο ανθρώπινο είναι να μην δέχεσαι το διάλογο και κάθε στιγμή να τον σαμποτάρεις ή να τον ανατινάζεις? Είναι κάτι πολύ περισσότερο και πιο επικίνδυνο. Είναι ολοκληρωτισμός. Είναι προφανές αυτό. Είναι έτσι. Είναι γεγονός ότι τον ολοκληρωτισμό... Γι' αυτό και οι προπυλακισμοί. Τον εκφράζουν, το ζήσαμε στις παρελάσεις. ας πούμε, τα δύο άκρα σήμερα. Θέλω να σας πω όμως κάτι το οποίο μπορεί να σας φανεί αιρετικό. Χωρίς να θέλω να χαϊδέψω τα αυτιά κανενός, γιατί είναι γνωστές οι απόψεις μου και για το δεξιό άκρο και για αυτά τα γεννήματα, τα αποκοιήματα τα οποία είπατε εσείς, τα οποία βεβαίως έφερε, θα λέγαμε, μία αντίδραση στη δράση της αριστερής κουλτούρας. Πολλά είναι τα ζητήματα εδώ, πολλά τα ερωτηματικά. Θέλω να σας πω ότι από έναν δεξιό και έναν αριστερό ολοκληρωτισμό η ιστορία διδάσκει ότι ο αριστερός ήταν πάντοτε χειρότερος. Θα μου επιτρέψετε να μην αναφερθώ σε παραδείγματα ιστορικά και παραδείγματα τα οποία είναι παγκόσμια, αλλά το ότι ήταν χειρότερος δεν μπορεί πλέον να το αμφισβητήσει κανένας, ο οποίος τουλάχιστον έχει την ψυχραιμία και τον καθαρό νου να διαβάσει όχι ελληνική μόνο, παγκόσμια ιστορία. Και πάλι το βλέπουμε αυτό τώρα. Για μένα είναι ακριβής ο ορισμός αυτός. Δείχνει επακριβώς τα πράγματα και, ένα τρόπο σκέψης και μια κοσμοθεώρηση. Βλέπουμε τώρα ότι ο Λαφαζάνης αποτραβήχτηκε όταν ήρθε η ώρα να πάρθουν κάποιες αποφάσεις, δηλαδή να μειώσουν συντάξεις. Αποτραβήχτηκε και λέει, εμείς το καταγγέλουμε αυτό. Υπέρ ποιου? Υπέρ ενός δρόμου αχάρακτο και ασαφούς. Αγιογράφητο εντελώς. Ναι. Το ίδιο βλέπουμε και τώρα. Δηλαδή όλες οι συνιστώσεις του ΣΥΡΙΖΑ αποτραβιούνται. Ναι. Για να μείνουν στο περιθώριο, να πάρθουν τα μέτρα αυτά από αυτούς που τους παραγωγικούς. Ακριβώς. Τους παραγωγικούς, μάλλον το διατυπώνω λάθος. Να πάρθουν τα μέτρα από τους εκπροσώπους αυτών των παραγωγικών και αυτοί να είναι στο απειρόβλητο. Εννοείται ότι το σχέδιο απόδρασης του Τσίπρα... Κανονικά για μένα θα έπρεπε ο Τσίπρας να τον ψηφίσουμε... χερι-πόδι. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Να πάρει 80%. Ναι, για να δούμε, εν πάση περιπτώσει, με ποιον τρόπο θα μπορέσει να εφαρμόσει τα μέτρα αυτά, χωρίς να είναι γερμανοτσολιάς αρχικά ή χωρίς να είναι δοσύλλογος. Θα μου έκανε εντύπωση. Βέβαια, όλοι οι υπόλοιποι, τους οποίους αναφέρατε με προεξέχοντα τον κύριο Λαφαζάνη, ή αυτή την καταπληκτική περίπτωση, ας πούμε, την οποία θα την καταγράψουν τόσο τα ιστορικά όσο και τα ψυχιατρικά χρονικά της κυρίας Κωνσταντοπούλου, με ποιον τρόπο θεωρούν αυτοί ότι είναι εφαρμόσιμες οικονομικές πολιτικές μέσα σε αυτό το οποίο είπατε, μέσα σε ένα αχαρτογράφητο τοπίο, το οποίο πραγματικά ευνοεί μόνο τους ανθρώπους οι οποίοι προφανώς έχουν έξω τα κεφάλαιά τους. Να θυμηθούμε το παράδειγμα της κυρίας Βαλαβάνη, η οποία με περισσό θράσος μας είπε την Παρασκευή. Ακριβώς. Μας είπε ότι την παραμονή του κλεισίματος των τραπεζών, των επιβαλλόμενων capital controls τα οποία επιβλήθηκαν, ενώ ο κύριος Βαρουφάκης διερήγνει τα ημάτια του ότι δεν θα επιβληθούν και ότι το πολύ πολύ θα πηγαίναμε σε ένα bank holiday 2 ημερών. Και θα ξεχάσουμε ότι η κυρία αυτή... Ήξερε πολύ καλά ότι 30 Ιουνίου τελειώνει το πρόγραμμα και ο Ντράγκη κλείνει τη στρόφιγγα εκ του νόμου. Αυτό το ξέραμε όλοι. Εκ του νόμου. Και μάλιστα ο Ντράγκη το έκανε και με έναν τρόπο ο οποίος ο Τσίπρας αναφέρθηκε σε σταριλίκια.
απόψε. Ο Σταρ ροκάνιζε χρόνο. Ακριβώς. Και εν πάση περιπτώσει δεν Και νομίζω δεν ότι αυτός ο πιστεύαν Σταρ ήταν όλοι εκεί μόνος μαζί, του. δεν πιστεύαν όλοι μαζί, αυτό εγώ το δέχομαι, ότι οι Ευρωπαίοι πράγματι θα κλείσουν τη στρόφιγγα. Θεωρούσαν ότι μπορούν να εκβιάσουν. Συγγνώμη, νομίζω ότι Με εδώ το κάνετε δημοψήφι- μία συζήτηση η οποία είναι ειλικρινής, σοβαρά και με το χέρι στην καρδιά. Εσείς πιστεύετε, γιατί εδώ παρακολουθούμε το θέατρο του παραλόγου. Ο Τσίπρας το καλό παιδί, το οποίο κάποια στιγμή αποπροσανατολίστηκε από το σταριλίκι του κυρίου Βαρουφάκη, μα είναι ποτέ δυνατόν να πιστέψει Εγώ κανένας δεν είπα άνθρωπος αυτό. μεσόαστας φρένας ότι ήταν ανενημέρωτος ο Όχι, Τσίπρας εγώ για δεν την είπα κατάσταση αυτό. Βαρουφάκη. Εγώ πίστευα ότι Είναι όλη προφανές. η ηγετική αυτή ομάδα Βεβαίως. πίστευε. Απλά τώρα ψάχνει τον αποδιοποπετράγο. Είναι εύκολο αυτό. Ναι, μετά γίνονται αυτά βεβαίως και γίνουν. Πίστευε ότι οι Ευρωπαίοι θα κάνουν πίσω. Αυτό το πιστεύαν. Δεν ξέρω. Κάνανε πότε το νορμόμενο δημοψήφισμα, αυτό, το δημοψήφισμα το περίφημο, το οποίο είχε ένα παύλα γελίο παροδία, ερώτημα. παίζει από τις Κάνες και μετά. Ναι. Τότε ο Βαρουφάκης δεν μπόρεσε να το επιβάλλει. Ναι. Το κατάφερε τώρα. Πιστεύαν αυτοί ότι θα εκβιάσουν. Οι αγορές δεν καταλάβαν τίποτα. Εννοείται. Και όχι μόνο Ούτε αυτό, από αλλά το βλέπουμε κλείσιμο ότι- των ελληνικών τραπεζών, ούτε από δημοψήφισμα, ούτε από τίποτα. Δεν κινήθηκε τίποτα. Είναι Και η αυτό συνέβη πεταλούδα γιατί που τους είχαμε δώσει συνηθίζουμε να ακριβώς. λέμε ότι αυτή Το θα πέταγμά της φτερουγήσει θα στο επηρεάσει Χονγκ όλους τους Κονγκ υπόλοιπους. και θα προκαλέσει τυφώνα Τυφώνα. στο Άμστερνταμ, Ναι. δεν έγινε τίποτα Ακριβώς. από όλα αυτά. Εκεί την πατήσαν, θα λέγαμε. Θέλω να πιστεύω ότι δεν είμαστε μπροστά σε ένα θλιβερό απολογισμό αυτή τη τρυφερή παρένθεση των 7 μηνών, στην οποία πραγματικά δεν κινήθηκε τίποτα, όχι μόνο εκτός, αλλά και εντός της χώρας. Πρέπει να σας πω ότι αυτή η ατολμία και αυτή γενικότερα η ανισόρροπη κατάσταση κυριαρχούσε και στο εσωτερικό του κράτους. Πρέπει να σας πω ότι δεν πάρθηκε καμία διοικητική απόφαση στο διάστημα των 7 μηνών και αυτό το είδαμε και σε τοπικό επίπεδο. Είδαμε δηλαδή τους Δήμους σε κατάσταση παρολίγων κατάρρευσης. Στέκονται πραγματικά αυτή τη στιγμή σε μια πάρα πολύ λεπτή κλωστή η Δήμη σε όλη τη χώρα. Οι μεγάλοι Δήμοι, οι Δήμοι οι οποίοι δημιουργήθηκαν Είπατε τέλος τη πάντων. μαγική λέξη. Να έρθουμε στα δημοτικά. Να έρθουμε στα δημοτικά. Είστε Μεσολογγίτισσα, πολιτεύεστε, να το επαναλάβουμε για όσους τέλος πάντων μας ακούνε τώρα. Βλέπουμε τα τελευταία χρόνια δημοτικές αρχές να προκύπτουν από συνδυασμούς του τελευταίου μήνα ίσως. Ναι. Δηλαδή σχηματισμοί, παρέες. Εγώ τουλάχιστον ζω, όπως σας είπα, από το 81, τα πράγματα του Μεσολογγίου. Δεν είδα ποτέ να υπάρξει μια δημοτική παράταξη με μια διάρκεια. Πλέον βλέπουμε ότι είναι και οι δήμαρχοι μιας τετραετίας στο Μεσολόγγιο. Έχω να μετρήσω, μάλλον για δεύτερη φορά νομίζω δεν βγήκε κανένας από το 81 και μετά. Εκτός από τον Αντωνίου. Μόνο ο Αντωνίου ήταν αυτός ο οποίος διοίκησε. Ναι, βλέπουμε αυτό δηλαδή, το κάνουμε μια παρέα, Ναι. κάνουμε ένα συνδυασμό, κολλάμε σε ένα κόμμα δίπλα, δεν καταθέτουμε τίποτα για τον τόπο. Ναι. Τώρα το εξειδικεύουμε στο Μεσολόγγιο. Μιλάμε για το καλλικρατικό Δήμο Μεσολογγίου. Και από καραμπόλα βλέπουμε να προκύπτουν δημοτικές αρχές. Επειδή τα πήγε ο προηγούμενος χειρότερα ή λιγότερο χειρότερα, κάτι τέτοιο. Ναι. Το σχόλιο σας, ξέρω, Το σχόλιο μου. επ' αυτού. Το σχόλιο μου είναι ότι οι τοπικές κοινωνίες, μικρές ή πιο διευρυμένες, τώρα με τον καλλικρατικό Δήμο της Ιερής Πόλης Μεσολογγίου, ο οποίος ως σχέδιο μπορεί να ήταν προχειροφτιαγμένο, αλλά εν πάση περιπτώσει νομίζω ότι μας έδωσε την ευκαιρία να γνωρίσουμε ότι ο τόπος μας έχει και άλλες αξιόλογες περιοχές, παραγωγικές περιοχές, να πάψουμε να έχουμε,
θα μου επιτρέψετε, έναν ελιτισμό περίεργο, ο οποίος γεννιόταν πάντοτε το γεγονός ότι να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Πώς μας λένε, έξω μας λένε πολλοί δημοσίων υπαλλήλων, ναι. Είναι έτσι, πραγματικότητα, ναι. Υπηρεσιών και μάλιστα δημοσίων υπαλλήλων, υπηρεσιών, λίγο ψωνισμένων πάντοτε κτλ. Εγώ θα πω το εξής. Εστιάζεται στην πόλη. Βεβαίως. Ναι. Έχετε απόλυτο δίκιο στο γεγονός ότι προκύπτουν οι δημοτικές αρχές πλέον από μία περίεργη διάθεση προσπάθειας συγκόλλησης κάποιων προσωπικών φιλοδοξιών. Ναι. Ενδεχομένως να πρέπει από την κάθε μία αυτή δημοτική αρχή να κάνουμε μία ψύχρεμη προσπάθεια απολογισμού στο τέλος της κάθε δημοτικής θητείας. Συγγνώμη, επειδή ο σκηνοθέτης μας θυμίζει τη ροή του χρόνου. Ναι. Και πλατιάζω μάλλον. Όχι, δεν πλατιάζεται. Απλώς είμαστε αναγκασμένοι να μαζέψουμε την κουβέντα. Απλά θεωρώ ότι οι δημοτικές... Εγώ θα έλεγα στο σημείο αυτό, συγγνώμη, ότι δεν λειτουργεί η πόλη και πλέον η περιοχή με πολιτικούς όρους. Ακριβώς επειδή η πόλη αυτή υπήρξε η πόλη υπηρεσιών. Δηλαδή, στη Ρόδο θα υπήρξε ένα κοσκίνισμα για το ποιος θα βγει δήμαρχος. Δηλαδή, οι επιχειρηματίες της Ρόδου, δεν ξέρω σε ποιο βαθμό γίνεται, εγώ έζησα 2 χρόνια στη Ρόδο. Εγώ πήγα φέτος και οφείλω να σας πω ότι εξεπλάγην αρχικά από το δικό δίκτυο. Όχι, τι θέλω να πω, ναι, σωστά. Εντάξει, είναι η Ρόδος brand name, είναι προορισμός. Τώρα το Μεσολόγγι απέχει από τη Ρόδο έτη φωτός. Θα μπορούσε να μην απέχει. Άλλο τι θα μπορούσε. Λέμε ότι απέχει. Ναι. 25 εκατομμύρια τουρίστες να μπουν στη χώρα, εγώ πιστεύω ότι μπορεί να περπατήσουν στο Μεσολόγγι μόνο 10 άτομα. Και κάπως έτσι συγκυριακά, ξέρω, να βρεθούν στον εθνικό δρόμο. Δεν έρχονται, δεν είμαστε προορισμός. Πώς να το κάνουμε. Πρέπει να γίνουν πιο συντονισμένες προσπάθειες στην... Πρέπει να σοβαρέψουμε. Ναι. Για να αναδειχτεί μια πόλη, η γνώμη μου είναι, να αναδειχτεί προς τα έξω και, εν πάση περιπτώσει, να προσελκύσει κόσμο να την επισκεφτεί. Δεν μπορεί το πράγμα αυτό να γίνεται ευκαιριακά και επετειακά, θα μου επιτρέψετε. Βλέπω δυστυχώς να αυτό ακριβώς προσπάθησα να βάλω στο χρόνο που μας μένει τώρα. Ακριβώς αυτό. Δηλαδή, θα πρέπει κάποια στιγμή να δούμε τι γίνεται. Ακόμα και τώρα δηλαδή. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να περιμένουμε τα τελευταία 4 χρόνια. Ξέρω, φάγαμε τον ένα, είναι και 5 ετία τώρα. Ναι. Δυστυχώς. Εγώ θεωρώ ότι... Και δυστυχώς δεν μπορεί να υπάρξει και μομφή σε δήμαρχο. Ναι. Μπορεί να μην μπορεί να κάνει τίποτα, να χάσει κάποια πλειοψηφία, αλλά δεν μπορεί, δεν υπάρχει μομφή. Δηλαδή, κατά το κοινό λεγόμενο τον τρώμε στη μάπα για 5 χρόνια. Ναι. Τον κάθε δήμαρχο μιλάω, δηλαδή, στην επικράτεια. Ναι, τώρα πλέον είναι πενταετής η θητεία. Ναι. Εκείνο το οποίο έχω να πω... Εμείς εδώ δεν είδαμε ένα σχέδιο. Ναι. Δεν είδαμε ένα σχέδιο. Γίνονται λίγο πρόχειρα τα πράγματα, ας πούμε. Ναι. Και εκτός αυτού δεν βλέπουμε δηλαδή ετούτη τη Δημοτική Αρχή. Ας μην κάνουμε flashback. Δηλαδή αυτό γίνεται μέχρι τώρα. Δεν θέλω να αδικήσω κανέναν. Εγώ πιστεύω ότι εμείς σαν Ναυτικός Όμιλος σε όλες τις θητείες κάτι προχωρήσαμε. Ναι. Χωρίς αυτό όμως να είναι καθοριστικό για την ανάπτυξη του τόπου. Ναι. Δηλαδή, κλασικό παράδειγμα πλέον είναι η Μαρίνα. Η Μαρίνα, ναι, το γνωστό πρόβλημα. Θεωρώ ότι... Το οποίο ξέρετε ότι είναι μια παράνομος εμπορική δραστηριότητα εκ δημοσιευμάτων. Εμείς τα ξέρουμε πολύ καλά από την ελληνική γραφειοκρατία και την αλληλογραφία μας με το κράτος. Ναι. Το λέει το Υπουργείο Τουρισμού. Αυτή τη στιγμή δυσφημείται το Μεσολόγγι, δυσφημείται η τουριστική βιομηχανία της χώρας και υπάρχει ένα μπαλάκι. Ξέρετε, το Υπουργείο Τουρισμού λέει παράνομος η ίσπραξη τελών ελιμενισμού. Ναι. Καμία σχέση αυτό με το έργο, έτσι, την κατασκευή. Θα έπρεπε να κατασκευαστεί, θα έπρεπε να πάρει άδεια λειτουργίας ως οργανωμένος τουριστικός λιμένας και μετά να γίνονται οι εισπράξεις όσο θέλουν. Κανένας δεν έχει πρόβλημα. Ναι. Και να υπάρξει και όφελος της περιοχής από αυτό το έργο. Πράγμα το οποίο δεν γίνεται. Δηλαδή σήμερα όσοι μεσολογγίτες, 5-6 άτομα, ναι, τρώνε στο σύστημα αυτό, λιδωρούν όλους τους άλλους που βάζουν ζητήματα. Ναι. Θα μπορούσαμε. Εμείς ενημερώσαμε και τον νέο δήμαρχο και τον καινούριο. Παρ' όλα αυτά, αφού δέχτηκε την παρανομία
τα δέχτηκε όλα, πώς λέτε ότι αντέδρασε? Έγινε πρόεδρος της παράνομης εμπορικής δραστηριότητας. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Η αλήθεια είναι ότι όταν στραβώσει κάτι πάρα πολύ από μία πλευρά, η αλήθεια είναι ότι για να ισιώσει, να το πω πάρα πολύ απλά όπως το λέει ο λαός, πρέπει να στραβώσει από την άλλη. Όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία τίθενται και τα οποία μερικές φορές είναι και λίγο δυσνόητα στους απλούς πολίτες, πρέπει να σας πω. Είναι δυσνόητα γιατί το θέμα με τη Μαρίνα, εάν ρωτήσετε το μέσο μεσολογγίτη με μια καλή, με έναν μεσολογγίτη επίπεδου, ας πούμε, ακαδημαϊκού σεβαστού, θα σας πει ότι δεν μπορώ να το παρακολουθήσω πλέον, διότι οι δηλώσεις επί δηλώσεων και όλες αυτές οι διαμάχες που έχουν γίνει τόσα χρόνια, απλά με αφήνουν παγερά διάφορα. Αλλά εμείς εδώ αναφερόμαστε σε παράγοντες του τόπου. Αναφέρεστε σε δηλαδή, παράγοντες. ένας πολιτευτής, όπως εσείς και υποψήφια βουλευτής, ναι, και τοποθετήστε ή οφείλετε να τοποθετήστε στα ζητήματα αυτά. Ναι. Εντάξει, ο δημότης και αυτός οφείλει να γνωρίζει, να μάθει. Οφείλει να γνωρίζει, να μάθει και. Ακόμα και στο καφενείο οφείλει να ρωτήσει. Συμφωνώ. Επειδή εκφράζουμε λοιπόν μια άποψη. Να μην υιοθετεί άκρητα, ας πούμε, το οτιδήποτε. Είναι προφανές ότι αυτό χρειάζεται μια ενημέρωση, η οποία σήμερα βλέπω ότι είναι σε λίγο καλύτερο δρόμο από ό,τι ήταν, μπορώ να σας πω, και 6 μήνες πριν. Ο λόγος είναι ότι κάτι αρχίζει να κινείται στη συνείδηση των πολιτών του Μεσολογγίου. Ναι. Προσπαθούν να μάθουν περισσότερο, προσπαθούν να αντιδράσουν περισσότερο. Δηλαδή, σε λίγο θα κλείσουμε αναγκαστικά. Ναι. Το θέμα είναι ότι μια κοινωνία η οποία λειτουργεί χωρίς κανόνες και κανονισμούς γενικότερα, αυτό ισχύει παντού. Οδηγείται σε καταστροφή. Αυτό ισχύει παντού. Δηλαδή, μπορεί να κονομάνε 2, 3, 5, 10, γενικότερα όμως η ζημιά είναι τεράστια. Ναι. Και όχι μόνο οικονομική η ζημιά. Καθυλώνεται η κοινωνία χωρίς κανόνες και κανονισμούς. Συμφωνώ. Χωρίς ανταγωνισμό, θα μου επιτρέψετε να χωρίς υγιή ανταγωνισμό, χωρίς κανόνες, καθυλώνεται. Ναι. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι η συμμετοχή, εν πάση περιπτώσει, ακόμα και του Δημάρχου, ας πούμε, σε αυτό το οποίο υποτίθεται ότι είναι παράνομο, έχει αναγνωριστεί κτλ. Όχι υποτίθεται, το λέει το κράτος. Ναι, το λέει το κράτος. Θεωρώ ότι θα μπορούσε υπό προϋποθέσεις να φέρει κάποιες βελτιώσεις σε κάποια πράγματα τα οποία είναι στρεβλά και μέχρι στιγμής έδειχναν να βαλτώνουν. Υπάρχει κανείς από εμάς ο οποίος όχι, δεν είναι θέμα βελτιώσεων. Συγγνώμη, στο σύντομο χρόνο, το πιάσαμε το θέμα στο τέλος, στο σύντομο αυτό χρόνο θα μπορούσε να επαναπροκηρύξει το χώρο. Είναι δημοτικό λιμενικό ταμείο πλέον, που έχει ρόλο εποπτείας και υπερασπιστού του δημοσίου συμφέροντος. Αυτή είναι έκπτωτη από το 9. Πράγμα το οποίο, ναι, έχετε απόλυτο δίκιο, απασχολεί. Αλλά το θέμα είναι οι παραστάσεις. Ναι. Το θέμα είναι οι απολαβές. Γίναμε διοίκηση. Ο Καραπάνος δεν είχε ιδέα πριν από λίγο καιρό, 5 μήνες, το τι συμβαίνει. Ενημερώθηκε λεπτομερώς και έσπευσε για την παράσταση. Ναι. Το ίδιο έκανε και ο προηγούμενος. Πρόεδροι λιμενικών ταμείων και κατά διαολεμένη σύμπτωση όλοι με τον Ολλανδό, ο οποίος δεν ξέρει ελληνικά. Οχυρώνονται πίσω από αυτό ίσως, δηλαδή δεν ενημερώνει τα καφενεία του Μεσολογγίου, δεν μπορεί. Έχει αντικειμενική δυσκολία. Ναι, βάζετε πολλά θέματα τώρα. Ο οποίος Ολλανδός πιάστηκε στα πράσα. Το ΣΔΟΗ καταλόγησε, τον έπιασε με εικονικά τιμολόγια. 215.000 ευρώ. Πράγμα το οποίο αυτός ακόμη βέβαια γνωρίζετε ότι όχι, απλώς δεν βεβαιώθηκε ακόμα από τον κύριο Τσότα. Το ΔΟΗ Αγρινίου. Υπαγόμαστε εκεί πλέον όλοι. Απλά όταν κάτι δεν έχει τελεσιδικήσει, όχι, δεν έχει βεβαιωθεί. Δεν έχει βεβαιωθεί. Ότι έγινε, ότι πιάστηκε. Ότι έχει καταλογιστεί πρόστιμο, έχει καταλογιστεί. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Ναι. Για να κλείσετε κιόλας, εφόσον μου το είπατε. Πόσο νομίζετε πολύ απασχολεί στην καθημερινότητά του, γιατί το λιμενικό ταμείο, η Μαρίνα, είναι ένα πράγμα το οποίο έχει να κάνει με τον τουρισμό, με την παρουσία της πόλης, με το πρόσωπο της πόλης προς τα έξω. Έχει να κάνει με την επιβίωση της πόλης. Θα μου επιτρέψετε επίσης να πω ότι εγώ είμαι από τους μεσολογγίτες, τους ανθρώπους,
ούτε καν ως πολιτευτής μιλάω τώρα, ούτε καν ως Ναι. άνθρωπος ο οποίος ασχολείται με τα κοινά, ο οποίος δεν πιστεύει ότι ανάπτυξη στο Μεσολόγγι είναι να ανακυκλώνεται ο κόσμος από τις χειμερινές κατοικίες των πεζόδρομων του Μεσολογγίου προς το λιμάνι το καλοκαίρι. Πολύ σωστά. Θεωρώ ότι η ανάπτυξη σημαίνει Το καλό εισόδημα κόσμο, έρχεται από τη Μαρίνα. Ακριβώς. Καλό κόσμο, Δείχνω βλέπει ο κόσμος για τους κτλ. τηλεθεατές, γεωγραφικά είμαστε απέναντι Πρέπει να από σας πω τη λοιπόν ότι Μαρίνα. αυτή τη στιγμή οποιονδήποτε και να ρωτήσετε, τον απασχολεί πολύ περισσότερο το γεγονός ότι ας πούμε το Μεσολόγγι φέτος, δεν ξέρω αν το είδατε, που φαντάζομαι θα το είδατε γιατί είστε εκτός από ενεργός πολίτης και ένας άνθρωπος ο οποίος ζει και όλη του σχεδόν ας πούμε η δραστηριότητα κυμαίνεται γύρω από το Μεσολόγγι, δεν έχει που να κάνει το μπάνιο του. Κύριε Κανή, δεν έρχονται Μπορώ πλέον να λεωφορεία προσθέσω στο σε αυτό, Μεσολόγγι, μπορώ να στην προσθέσω Τουλίδα και η το Τουλίδα ότι είναι σε δεν αυτή την έρχονται κατάσταση πλέον που είναι. αγρινιώτες στο λιμάνι Μεσολογγίου. Ακριβώς. Δεν τους στέλαμε κι όμως, να το πούμε γι' αυτό. Επειδή δεν τους θέλαμε. Πάντοτε λέγαμε, ας πούμε, Επειδή να δεν είμαστε τους και λίγο θέλαμε. έντιμοι. Ναι, επειδή δεν Παρά τους το θέλαμε. γεγονός ότι οι άνθρωποι μας τιμούσαν Ναι. με την παρουσία τους έτσι. Εμείς εδώ ως ναυτικός όμως λέμε το εισόδημα θα έρθει από τη θάλασσα. Ωραία. Μπορεί να ανοίξουν και 90 καφενεία στο Μεσολόγγιο. Ναι. Όχι 13. Καλό θα ήταν να μην μείνουμε στα αρκεί καφενεία, να έρχεται εισόδημα. Ναι. Γιατί Τώρα- το παράδειγμα της Ρόδος που τώρα η αναφέρατε πίτα- νωρίτερα δεν έχει μόνο καφενεία. Η Έχει και άλλα Ρόδος πράγματα. δεν έχει καθόλου καφενεία Ακριβώς. ενδεχομένως. Ναι. Ή έχει ελάχιστα. Είναι Ναι. διαφορετική. Αλλά η εγώ λέω καφενεία. Εμείς δεν είχαμε αντίρρηση ποτέ. Εκτός το ότι βάλαμε ένα master plan. Το κυρίαρχο σε ένα λιμάνι είναι, το κυρίαρχο ζήτημα είναι το master plan. Δηλαδή, λες θα συνδεθείς με Ιόνια. Ωραία. Πού θα πιάσει το φεριμπότ? Ναι. Σε ένα χώρο. Πού θα ξεφορτώσει αυτοκίνητα? Δεν μπορεί να έχεις γύρω-γύρω δηλαδή καφενεία. Η αλήθεια. Πρέπει να έχεις σε ένα σημείο, σε ένα άλλο, παραάλλο, Το βάζουμε πολύ βαθιά το διόροφο, θέμα. πενταόροφο, ξέρω εγώ. Από αλλά την πρέπει άποψη να του είναι. πού έγινε τέλος Ναι. πάντων η... Βλέπουμε τώρα αυτό που είπατε, ότι η πίτα είναι συγκεκριμένη Ναι. και μειώνεται συνεχώς. Θα κλείσουν οι προηγούμενοι στο λιμάνι. Ξέρετε, κάθε μαγαζί έχει την άβρα του όταν στείνεται, την άβρα του καινούριου. Ναι. Θα σπεύσει εκεί ο κόσμος, θα εγκαταλείψει τον προηγούμενο και θα πάει στον καινούριο. Και πάλι Σε κουβέντα να βρίσκω. ένα φαύλο κύκλο Ναι. δηλαδή δημιουργούμε, χωρίς εισόδημα στο τέλος. Έχετε Τέλος απόλυτο δίκιο σε πολλά πράγματα από αυτά που λέτε. Σημασία έχει αυτά τα στρεβλά τα οποία βλέπουμε να τα επισημαίνουμε και να τα επισημαίνουμε μέσα σε ένα διάλογο και μέσα. Εμείς επισημαίνουμε αυτά τα ζητήματα, Ναι, μια και είναι μέσα και προεκλογική στα περίοδος, πλαίσια δηλαδή θα πρέπει ότι και τα πρέπει να είναι κόμματα και τα εφικτά. οποία ζητάνε την ψήφο Ναι. να δουν και κάποια ζητήματα. Δηλαδή, εντάξει εντυπωσιασμοί, εντάξει οι αντιπαραθέσεις, ας πούμε, όχι εμείς, όχι εκείνοι εμείς κλπ. Θα πρέπει να δουν αυτά τα ζητήματα. Δηλαδή, Βεβαίως. να μεταφέρονται έλεγαμε μια σύμπνοια, μια προεκλογική περίοδος είναι ταινιομεταφορέας των ζητημάτων προς την ηγεσία και εν τέλει στην κεντρική διοίκηση. Αρκεί να μην κοφεύει αυτή, ένα το κρατούμενο, Αυτό και είναι το δεύτερον να ζήτημα. μπορεί να είναι και λίγο πιο ευέλικτη Αυτό η είναι το τοπική ζήτημα. εξουσία. Δηλαδή εξοραίζαμε και πτωχεύσαμε. Τέλος πάντων, κυρία Φωκά, σας ευχαριστούμε Εγώ για σας την ευχαριστώ, απόψινή να σας είστε παρουσία. καλά. Και ελπίζω όλα να... Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, να προς είστε καλό. όλοι καλά. Καλή νύχτα σας. Καλή νύχτα.